Πολύ πενθάκτης ρε μαλάκα. Μπρο! Πιάσου το κραμπάκι ρε μαλάκα ρε, ότι πας πίνει το τάουε στη μούρη μου ρε. Κάτσε μπάλα! Έχω παρακύλτσα, άκρε πλάς. Έφεραν σύστραμο. Πάτσα ρε το μαλάκα. Και πέθανα αν το ability. Αν πατήσουν το κλόν είναι γκέι. Πω μαλάκα. Ένα μαλάκα δεν κάνω πλάκα. Δάσε τη σπίτι μου, με χτύπησε εμένα και ο email. Δεν μου το βλέπεις αυτό. Μην τις σχέσεις πασκευάζεις ρε μαλάκα, έχεις θέματα, τα θέλω εκτέλος. Μην τρέξεις αστεία, κάνε back μαλάκα. Μαλάκα έχεις θέματα. Καλά έχεις θέματα ρε μαλάκα. Βαλε δες το, κοίτα πως είναι, δες το. Είδες τώρα το. Μίσου. Ωπα ρε μαλάκα, τι κάνει εδώ, σεξ, τι είναι όλα αυτά ρε. Μαλάκα. Κριστιάνο Λεωνάρντο Ντικάπριο. Τι είναι εδώ ρε μαλάκα. Τι ακούστηκε. Τι άκουσα. Τσίψα. Τι άκουσα. Κάτι special σπόνα ρε, κάτι τέτοιο. Μαλάκα πήγε μπροστά μου στο λάδι μαλάκα. Ταράω σαν να με μαγειρεύω. Ρε μαλάκα σε ρωτάει άμα θες κάτι από νήσιο και της λες ένα πακέτο γαλοπούλα. Α, ναι. Σήμερα από νήσιο, ένα πακέτο γαλοπούλα. Μπρο, ένα πακέτο πίτες και ένα γαλοπούλα. Μαλάκα κάνει καλά, χαμώ το σπίτι. Μαλάκα το κουνούπι αυτό που πουτάνας για ένα ακόμα εδώ ρε μαλάκα. Πού είναι ρε μαλάκα, γιατί κάνει face, δεν γίνεται αγορά του, πού είναι. Tummy ache, cranky, no apparent source. Any thoughts? The things the, blah, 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 all that stuff the other docs did. If βγάλει that's μαλάκα negative, το. ultrasound his belly. If that's negative, Έλα, CT his πού abdomen είσαι. and pelvis. Έλα εδώ ήταν ρε μαλάκα το κουνούπι. Did I miss anything? Μ' αρέσει. Kitchen sink? Well, we could certainly give that Θα εμφανίσω. Minx. Συμφάω. Έχεις δει ποτέ παράλυσες δήμου? Τη μόρα. Αλήθεια. Καλό Μ' αρέσει το σκοτάδι. Μ' αρέσει. Βλέπεις τα γυαλιά μου με την ανταράγραση του δίσκου. Μ' αρέσει. Το πέτρελό μου. Σε φωνάζει. Το γρήγορα. Πάλι.